Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Είμαι ο Ανδρώνικος και αυτό είναι το δεύτερο βίντεο της σειράς Αρχές Οικονομικής Θεωρίας, μαθήματος που δίνεται στις πανελλήνιες εξετάσεις του Γενικού Λυκείου και του Επαγγελματικού Λυκείου. Στο προηγούμενο βίντεο, στο πρώτο βίντεο δηλαδή, είχαμε φτάσει μέχρι και την πέμπτη ενότητα του βιβλίου, στο πρώτο κεφάλαιο, και είχαμε κλείσει το κομμάτι της αγοράς, ενώ σε αυτό το δεύτερο βίντεο της σειράς θα συνεχίσουμε από την 7η παράγραφο, που είναι εντός της διδακτέας ύλης και της ύλης της εξέτασης, η οποία είναι οι παραγωγικές δυνατότητες της οικονομίας. Εδώ θα μελετήσουμε τους συντελεστές παραγωγής, όπως βλέπουμε και από το βιβλίο, το κύριο οικονομικό πρόβλημα, ενώ επίσης την καμπύλη παραγωγικών δυνατοτήτων και την έννοια του κόστους. Να ξεκινήσουμε από τη σελίδα 15, όπου ξεκινάει η ενότητα αυτή, και η πρώτη ερώτηση, όπως μπορούμε να δούμε και από τις σημειώσεις μου, είναι τι είναι η παραγωγική δυνατότητα της οικονομίας. Η απάντηση βρίσκεται ακριβώς εδώ πέρα, στο πρώτο κομμάτι, ακριβώς κάτω από τον τίτλο της ενότητας, μέσα στο βιβλίο, και η απάντηση είναι ότι κάθε οικονομία έχει τη δυνατότητα να παράγει μέσα σε μια συγκεκριμένη χρονική περίοδο ένα σύνολο προϊόντων. Αυτό το σύνολο δείχνει την παραγωγική δυνατότητα της οικονομίας. Έτσι λοιπόν, αυτή είναι η παραγωγική δυνατότητα της οικονομίας. Στη συνέχεια το βιβλίο ξεκινάει και μπαίνει σε μια υποπαράγραφο, όπου αρχίζει να αναλύει τους συντελεστές της παραγωγής. Να πω σε αυτό το σημείο ότι οι συντελεστές παραγωγής είναι κάτι βασικό για να γίνει μια παραγωγική διαδικασία, και αυτό επηρεάζει ουσιαστικά την παραγωγική δυνατότητα που έχει η οικονομία μιας κοινωνίας. Έτσι λοιπόν, σε αυτή την υποενότητα βγαίνουν κάποιες ερωτήσεις. Από θέμα θεωρία στο συγκεκριμένο κομμάτι του βιβλίου μπορώ να πω ότι έχει αρκετά πράγματα που πρέπει να προσέξουμε, και έτσι λοιπόν μπορούμε να δημιουργήσουμε μια ερώτηση, η οποία είναι τι εννοούμε με τον όρο παραγωγική διαδικασία. Και η απάντηση είναι εδώ. Με τον όρο παραγωγική διαδικασία εννοούμε όλους τους τρόπους με τους οποίους ο άνθρωπος μετασχηματίζει την ύλη για να της δώσει μορφή χρήσιμη για τη ζωή του. Αυτή είναι και η απάντηση που έχω και εγώ στις σημειώσεις. Ακριβώς είπαμε, όπως τα λέει το βιβλίο, όσο το δυνατόν καλύτερα, για να μην χάνουμε μονάδες εξετάσεις. Είναι πολύ σημαντικό. Επίσης προσέχουμε τι μας ρωτάει, να μην γράψουμε παραπάνω πράγματα από αυτά που ρωτάει συγκεκριμένα, γιατί και πάλι έχουμε αρνητική βαθμολογία. Άλλη ερώτηση που μπορεί να δημιουργηθεί εδώ είναι ποια είναι τα στοιχεία της παραγωγικής διαδικασίας και ποιοι είναι οι συντελεστές παραγωγής. Λοιπόν, όπως βλέπουμε και από το βιβλίο, τα οικονομικά αγαθά ή προϊόντα είναι αποτέλεσμα κάποιας παραγωγικής διαδικασίας, η οποία επαναλαμβάνεται από τις επιχειρήσεις. Βλέπουμε ότι στη συνέχεια λέμε με τον όρο παραγωγική διαδικασία εννοούμε όλους τους τρόπους με τους οποίους ο άνθρωπος μετασχηματίζει την ύλη για να της δώσει μορφή χρήσιμη για τη ζωή του. Είναι μια ερώτηση η οποία περιλαμβάνει την απάντηση και της προηγούμενης ερώτησης. Και μπορούμε να συνεχίσουμε. Για να πραγματοποιηθεί η παραγωγική διαδικασία, ο άνθρωπος κατασκεύασε εργαλεία. Το χαρακτηριστικό των εργαλείων είναι ότι αποτελούν προϊόντα παραγωγής και χρησιμοποιούνται στην παραγωγική διαδικασία για την παραγωγή άλλων προϊόντων. Είναι δηλαδή παραχθέντα μέσα παραγωγής.
Έτσι λοιπόν, τα προϊόντα τα οποία χρησιμοποιούμε ως βασικά συστατικά για την παραγωγή άλλων προϊόντων ονομάζονται παραχθέντα μέσα παραγωγής. Εδώ μπορούμε να δώσουμε ένα παράδειγμα, έστω ότι σε μια βιομηχανία κατασκευάζονται μηχανήματα, τα γνωστά και ως τόρνοι, τα οποία αυτά μηχανήματα έχουν τη δυνατότητα να κάνουν διάφορες κοπές σε διάφορα μέταλλα και από αυτά να κατασκευάσουμε άλλα αντικείμενα. Για παράδειγμα, ένα σιδηρουργείο της γειτονιάς μπορεί να έχει 2, 3, 5 τέτοια μηχανήματα τόρνους. Οι τόρνοι αυτοί έχουν παραχθεί από κάποια βιομηχανία μεγάλη. Οι τόρνοι αυτοί ονομάζονται παραχθέντα μέσα παραγωγής. Και συνεχίζουμε. Στις σύγχρονες κοινωνίες τα παραχθέντα μέσα παραγωγής είναι τεχνολογικά πολύ εξελιγμένα και είναι απαραίτητα για την παραγωγή των προϊόντων που χρειάζονται σήμερα οι άνθρωποι. Κάθε είδος παραγωγής χρησιμοποιεί με διαφορετικό τρόπο την ύλη και τη μετασχηματίζει σε χρήσιμα προϊόντα. Όλα αυτά τα συνδυάζει με ορισμένους τρόπους και σε ορισμένο χρόνο παράγονται τα προϊόντα. Λοιπόν, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι το οποίο είναι πιο κάτω είναι τα στοιχεία τα οποία συντελούν για να πραγματοποιηθεί μια παραγωγική διαδικασία. Το βιβλίο μας αναφέρεται σε αυτά και τα αναλύει αυτά. Τα τρία αυτά σημαντικά στοιχεία τα οποία συντελούν στην παραγωγική διαδικασία είναι η εργασία, το έδαφος και το κεφάλαιο. Έτσι λοιπόν, ως επόμενη ερώτηση, που βγαίνει και μέσα από το βιβλίο στη συνέχεια, είναι σε ποιες κατηγορίες διακρίνονται οι συντελεστές παραγωγής. Οι κατηγορίες είναι τρεις. Ως εργασία ορίζουμε την καταβολή ανθρώπινης προσπάθειας σωματικής και πνευματικής για την παραγωγή κάποιου προϊόντος. Εύκολο, απλό. Έδαφος περιλαμβάνει τη γεωγραφική έκταση ή επιφάνεια, υπέδαφος, λίμνες, ποτάμια, θάλασσες, καθώς και τις ιδιότητες του εδάφους που είναι χρήσιμες για την παραγωγική διαδικασία. Δεν νομίζω ότι έχουμε κάτι να πούμε και σε αυτό. Και τρίτο και τελευταίο, το κεφάλαιο, που περιλαμβάνει όλα εκείνα τα προϊόντα που χρησιμοποιούνται στην παραγωγική διαδικασία για την παραγωγή άλλων προϊόντων. Εδώ μπορούμε να πούμε ότι στο παράδειγμα που αναφέραμε πριν για τους τόρνους, ένας τόρνος μπορεί να θεωρηθεί κεφάλαιο για μια επιχείρηση. Κεφάλαιο μπορεί να είναι τα χρήματα στην αρχή, ο μηχανολογικός εξοπλισμός, έτσι, γιατί αυτά τα στοιχεία είναι αναγκαία για να ξεκινήσει μια παραγωγική διαδικασία. Τα στοιχεία που αποτελούν τους συντελεστές της παραγωγής μετατρέπονται σε συντελεστές παραγωγής όταν χρησιμοποιούνται στην παραγωγική διαδικασία. Είναι κάτι το οποίο βρίσκεται στις τελευταίες δύο γραμμές της σελίδας 16 του βιβλίου. Είναι κάτι το οποίο δεν είναι στη γραμματοσυρά του βιβλίου με bold, με παχιά γράμματα δηλαδή, αλλά είναι κάτι το οποίο είναι ιδιαίτερα σημαντικό, γιατί θα μπορούσε να πέσει και ως ερώτηση σωστού λάθους ίσως σε εξετάσεις. Στη συνέχεια το βιβλίο έχει την επιχειρηματικότητα, αλλά έχουμε παραλείψει κάτι. Εκεί που το βιβλίο αναφέρεται στην εργασία, έτσι, ως πρώτο στοιχείο που συντελεί στην παραγωγική διαδικασία, μέσα σε αυτό το κειμενάκι που έχει από κάτω αναφέρεται στο ανθρώπινο κεφάλαιο. Εδώ μπορεί να δημιουργηθεί μία ερώτηση, τι είναι το ανθρώπινο κεφάλαιο, και μπορεί να δοθεί ως απάντηση ότι το σύνολο των γνώσεων και των ικανοτήτων που αποκτά ο άνθρωπος με τη μόρφωση και την εμπειρία ονομάζεται ανθρώπινο κεφάλαιο. Είναι κάτι απλό, είναι κάτι που θα μπορούσε να πέσει και αυτό ως σωστό λάθος. Στη συνέχεια είναι η ερώτηση που
που απαντήσαμε βασικά πιο πάνω, βλέπετε τα στοιχεία που αποτελούν τους συντελεστές παραγωγής μετατρέπονται σε συντελεστές παραγωγής όταν χρησιμοποιούνται στην παραγωγική διαδικασία. Έτσι, και μπορούμε να δημιουργήσουμε ερώτηση πότε τα στοιχεία της παραγωγικής διαδικασίας μετατρέπονται σε παραγωγικούς συντελεστές. Είναι λίγο δύσκολο το συγκεκριμένο να πέσει καθαρά ως ερώτηση ανάπτυξης. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε και να ξεχωρίζουμε πότε τα στοιχεία της παραγωγικής διαδικασίας είναι όντως παραγωγικοί συντελεστές. Έτσι, όταν τους χρησιμοποιούμε δηλαδή στην παραγωγή. Στη συνέχεια το βιβλίο αναφέρει μάλλον τον όρο επιχειρηματικότητα. Μέσα σε ένα πλαίσιο του βιβλίου υπάρχει ο ορισμός αυτός. Ακριβώς όπως είναι ο ορισμός αυτός, εδώ στο βιβλίο είναι και στις σημειώσεις. Έτσι, βέβαια έχουμε χρησιμοποιήσει και κάποια άλλα τα οποία είναι εκτός του πλαισίου του βιβλίου. Η απάντηση σε αυτό είναι ότι πολλοί οικονομολόγοι υποστηρίζουν πως υπάρχει ένας τέταρτος συντελεστής παραγωγής που ονομάζεται επιχειρηματικότητα. Άλλοι όμως υποστηρίζουν ότι η επιχειρηματικότητα είναι ένα είδος εργασίας και συνεπώς περιλαμβάνεται στον ορισμό του πρώτου παραγωγικού συντελεστή. Έτσι, ο καθαρός ορισμός είναι επιχειρηματικότητα, είναι η ικανότητα που έχουν ορισμένοι άνθρωποι να διαβλέπουν κέρδος σε διάφορες οικονομικές δραστηριότητες και να αναλαμβάνουν να συνδυάσουν τους άλλους τρεις συντελεστές για να γίνει η παραγωγή. Εδώ να πω πως οι σημειώσεις αυτές που έχω φτιάξει δεν λειτουργούν ως υποκατάστατο και θα το ξαναπώ, λειτουργούν ως συμπληρωματικές για το διάβασμα που θα κάνετε από το βιβλίο και από τις συμβουλές που θα σας δώσουν οι καθηγητές σας. Ποιο είναι το χαρακτηριστικό στοιχείο των συντελεστών παραγωγής? Είναι κάτι το οποίο βρίσκεται κάτω από τον ορισμό της επιχειρηματικότητας. Το χαρακτηριστικό στοιχείο των συντελεστών παραγωγής είναι ότι για κάθε χρονική περίοδο και για κάθε οικονομία θεωρούνται δεδομένοι. Σε μακροχρόνιες περιόδους το μέγεθός τους μεταβάλλεται, αλλά βραχυχρόνια μπορούν να θεωρηθούν δεδομένοι. Επειδή οι ανάγκες των ανθρώπων είναι σχετικά μεγάλες, οι παραγωγικοί συντελεστές και τα προϊόντα που παράγονται από αυτούς βρίσκονται σε στενότητα, δηλαδή είναι περιορισμένοι σε σχέση με τις ανάγκες των ατόμων. Εδώ το βιβλίο από μόνο του μας κάνει μια πάσα και ουσιαστικά μας δείχνει το ποια θα είναι η συνέχεια της επόμενης ενότητας, που η επόμενη ενότητα αναφέρεται στο κύριο οικονομικό πρόβλημα. Αυτό που διαβάσαμε με bold εδώ πέρα είναι ουσιαστικά το βασικό οικονομικό πρόβλημα, το κύριο οικονομικό πρόβλημα, με μια παραλλαγή στη διατύπωση. Το οικονομικό πρόβλημα της κάθε κοινωνίας προέρχεται από τη διαφορά που υπάρχει μεταξύ του πλήθους των αναγκών που οι άνθρωποι επιδιώκουν να ικανοποιήσουν και τον περιορισμένο όγκο των αγαθών που υπάρχουν για την ικανοποίηση αυτών των αναγκών. Λοιπόν, εδώ μας λέει το βιβλίο τι? Ότι ουσιαστικά ο άνθρωπος θέλει να καταναλώσει όσο το δυνατόν περισσότερα προϊόντα, αλλά δεν μπορεί γιατί τα προϊόντα αυτά δεν υπάρχουν στην αγορά. Δηλαδή, η προσφορά του προϊόντος είναι μικρότερη από τη ζήτηση, μας λέει, όπως θα δούμε και παρακάτω. Εδώ ας μου επιτρέψετε να πω ότι υπάρχει κάποιο λάθος στο βιβλίο. Εμείς το μαθαίνουμε αυτό όπως είναι, απλά δίνω μια διευκρίνηση, η οποία είναι ότι το αν έχει τη δυνατότητα ο κάθε καταναλωτής να ικανοποιήσει τις ανάγκες του, δεν εξαρτάται μόνο από το γεγονός ότι δεν υπάρχει τόσο μεγάλος αριθμός προϊόντων έτσι ώστε να ικανοποιήσει την ανάγκη του, αλλά εξαρτάται και από την αγοραστική δύναμη που έχει. Δηλαδή από τα έσοδα που έχει κάθε μήνα και από τα χρήματα που μπορεί να αξιοποιήσει κάθε μήνα
σαν καταναλωτής. Κανείς δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει απεριόριστα χρήματα και να αγοράσει απεριόριστα από κάτι το οποίο έχει ανάγκη. Έτσι. Κατά συνέπεια, η σχετική έλλειψη αγαθών είναι στην πραγματικότητα έλλειψη παραγωγικών συντελεστών. Το πρόβλημα είναι μόνιμο και απασχολεί κάθε κοινωνία. Εφόσον το βιβλίο μας είναι γραμμένο κατά αυτόν τον τρόπο και λέει αυτά τα οποία έχουμε γράψει εδώ, εμείς ακολουθούμε αυτές τις οδηγίες τέλος πάντων και απαντάμε στις ερωτήσεις με βάση αυτά τα οποία λέει το βιβλίο. Στη συνέχεια το βιβλίο αναφέρεται στην καμπύλη παραγωγικών δυνατοτήτων. Εδώ πρέπει να πούμε ορισμένα πράγματα. Καταρχήν να δούμε παρακάτω. Εδώ αυτό είναι μια εικόνα η οποία έχει γίνει PDF από το βιβλίο μας. Εδώ ουσιαστικά είναι η καμπύλη παραγωγικών δυνατοτήτων. Εδώ το βιβλίο μας δίνει δύο παραδείγματα. Στην καμπύλη έχουμε χρησιμοποιήσει ένα καρτεσιανό σύστημα συντεταγμένων. Ο άξονας Χ είναι η ποσότητα των όπλων που μπορούμε να παράγουμε σαν κοινωνία και ο άξονας Ψ είναι η ποσότητα του ψωμίου που μπορούμε να παράγουμε σαν κοινωνία. Το παράδειγμα που δίνει το βιβλίο είναι, ας μου επιτρέψετε την έκφραση, λίγο τραβηγμένο, αλλά είναι για να μπορέσουμε να καταλάβουμε τι περίπου παίζει όταν θέλουμε να παράγουμε ένα αγαθό ως προς τη δυνατότητα που έχουμε για να παράγουμε κάποιο άλλο αγαθό. Εδώ πρέπει να πούμε ότι υπάρχουν κάποιες βασικές υποθέσεις στην καμπύλη παραγωγικών δυνατοτήτων. Οι βασικές υποθέσεις πάνω στις οποίες στηρίζεται η καμπύλη παραγωγικών δυνατοτήτων είναι ότι πρώτον, η οικονομία χρησιμοποιεί όλους τους παραγωγικούς συντελεστές που έχει στη διάθεσή της αποδοτικά. Δηλαδή σημαίνει ότι πρακτικά αυτό, ότι έχουμε 15 εργοστάσια σαν κοινωνία. Κάθε εργοστάσιο έχει κάποιο μηχανολογικό εξοπλισμό, έχει κάποιο προσωπικό. Σημαίνει ότι κάθε ένα από αυτά τα εργοστάσια έχει τη δυνατότητα να παράγει στο 100% προϊόντα σε κάποιο χρονικό διάστημα, δηλαδή ανά μήνα, έστω ότι μπορεί το εργοστάσιό μας να παράγει 150 τόρνους που λέγαμε και πριν, θα παράξει 150 τόνους, ούτε περισσότερο ούτε λιγότερο. Αυτό είναι κάτι το ουτοπικό και κάτι το τέλειο, το ιδανικό. Δεύτερο, είναι η τεχνολογία της παραγωγής, ότι είναι δεδομένη. Δηλαδή, έχω εγώ τώρα μέσα στο εργοστάσιό μου κάποια μηχανήματα τα οποία τα πήρα, λέμε ένα παράδειγμα, από τη Γερμανία το 2007 και κάθε ένα από αυτά τα μηχανήματα έχει τη δυνατότητα να βγάλει για παράδειγμα 5 τόρνους ανά ημέρα. Όμως έχουμε πλέον 2013, έχει βγει κάποιο νέο μοντέλο από το συγκεκριμένο μηχάνημα, το οποίο αν εμείς το αγοράσουμε θα έχουμε τη δυνατότητα να παράξουμε όχι 5 τόρνους ανά ημέρα, αλλά 7,5 ή 8 τόρνους ανά ημέρα. Αυτό δηλαδή σημαίνει ότι η καμπύλη παραγωγικών δυνατοτήτων ισχύει μόνο στην περίπτωση που ο εξοπλισμός μου παραμένει ο ίδιος και δεν τον ανανεώνω. Τρίτο, η οικονομία παράγει μόνο 2 προϊόντα, ψωμί και όπλα. Αυτό δεν χρειάζεται να δώσω κάποια περαιτέρω εξήγηση. Αυτό το κάνουμε έτσι ώστε το παράδειγμά μας να είναι κάτι απλό και να παίξουμε εντός εισαγωγικών στην έννοια του κόστους ευκαιρίας, εμείς που βρισκόμαστε στα πρώτα στάδια της οικονομίας.
Λοιπόν, τι δείχνει λοιπόν η καμπύλη των παραγωγικών δυνατοτήτων? Μια ερώτηση θα μπορούσαμε να δούμε. Η καμπύλη των παραγωγικών δυνατοτήτων δείχνει τις μεγαλύτερες ποσότητες ενός προϊόντος που είναι δυνατόν να παραχθούν σε μια οικονομία για κάθε δεδομένη ποσότητα ενός άλλου προϊόντος. Ερχόμαστε εδώ. Πολύ σημαντικό στην οικονομία είναι να μπορούμε να αποκρυπτογραφήσουμε και να διαβάσουμε διαγράμματα. Αν έχουμε τη δυνατότητα και αυτή την εμπειρία να διαβάζουμε διαγράμματα, έχουμε καταφέρει να λύσουμε το πρόβλημά μας. Πολλές φορές το μπλα μπλα δεν βοηθάει. Εδώ βλέπουμε μια καμπύλη. Ίσως πολλοί να αναρωτιούνται τι ακριβώς γίνεται εδώ αυτή τη στιγμή. Όπως μπορούμε να δούμε, αυτή τη στιγμή στον άξονα των ψ είναι το ψωμί. Από την καμπύλη αυτή στην καμπύλη υπάρχει ένα σημείο α. Το σημείο α βρίσκεται εδώ πέρα και τέμνει τον άξονα ψ, τον άξονα των ψ. Όσοι είστε λίγο καλύτεροι έτσι στα μαθηματικά, εδώ πέρα ίσως να έχετε καταλάβει ότι για να μπορέσουμε εμείς να βγάλουμε 120 τεμάχια ψωμί την ημέρα, θα πρέπει η παραγωγή μας στα όπλα να είναι μηδενική. Και στην άλλη περίπτωση, να πάμε στη δέλτα, στο δέλτα σημείο. Τι σημαίνει? Ότι για να μπορώ εγώ να βγάλω τη μέγιστη ποσότητα των όπλων μπορώ να βγάλω την ημέρα 80, θα πρέπει να μην παράξω καθόλου ψωμί. Λοιπόν, εδώ στις σημειώσεις μόλις διαβάσαμε ότι η καμπύλη των παραγωγικών δυνατοτήτων δείχνει τις μεγαλύτερες ποσότητες ενός προϊόντος που είναι δυνατόν να παραχθούν σε μια οικονομία για κάθε δεδομένη ποσότητα του άλλου προϊόντος. Και ρωτάω εγώ, αν θέλουμε να παράξουμε full ποσότητα ψωμιού χωρίς να παράξουμε όπλα, τότε η απάντηση είναι ότι θα παράξουμε 120 μονάδες ψωμί, καθόλου μονάδες όπλα. Αν όμως εμείς θέλουμε, ένα τελευταίο παράδειγμα, να βρούμε τι ποσότητα, ποια θα ήταν η μέγιστη ποσότητα που θα μπορούσαμε να παράγουμε ψωμιού στην περίπτωση που βγάζαμε καθημερινά και 65 τεμάχια όπλα, τότε σε αυτή την περίπτωση εδώ το διάγραμμα μας βοηθάει και βλέπουμε ότι στον άξονα των όπλων, όταν μπορούμε να παράξουμε 65 την ημέρα, ερχόμαστε προς τα πάνω και βλέπουμε ότι η καμπύλη αντιπροσωπεύει και μία maximum ποσότητα από ψωμί που μπορούμε να παράγουμε. Οπότε θα βγάλουμε και 70 μονάδες ψωμί την ημέρα. Αυτό δείχνει, όπως είπαμε, τις μεγαλύτερες ποσότητες ενός προϊόντος που είναι δυνατόν να παραχθούν για κάθε δεδομένη ποσότητα του άλλου προϊόντος. Αυτό πιο κάτω θα το δούμε και μαθηματικοποιημένα. Προς το παρόν, η παρουσίαση που σας κάνω είναι καθαρά θέμα θεωρίας. Έχει μια ερώτηση εδώ πέρα, στη συνέχεια, που βγαίνει από τη συνέχεια του βιβλίου. Πώς είναι δυνατόν να παραχθούν ποσότητες που αντιπροσωπεύουν σημεία δεξιά της καμπύλης? Δηλαδή, είναι σαν να λέω εγώ τώρα ότι θέλω να κάνω τι? Ονειρεύομαι εγώ η παραγωγική μου δυνατότητα να μην αρκείται σε 80 τεμάχια όπλα και 0 ψωμί, έτσι, αλλά να μπορούμε να παράγουμε 80 τεμάχια όπλα και αντίστοιχα 120 τεμάχια ψωμί. Με βάση την καμπύλη τη συγκεκριμένη που έχουμε εδώ πέρα, όπως θα δούμε με βάση το κόστος ευκαιρίας συνέχεια, λογικά
δεν είναι ακριβώς αυτή η τιμή, απλά δίνω ένα παράδειγμα. Τότε τι πρέπει να γίνει? Με ό,τι έχω δεδομένο αυτή τη στιγμή, δεν γίνεται να συμβεί κάτι τέτοιο. Μόνο αν αυξηθεί ο αριθμός των παραγωγικών συντελεστών, των μηχανημάτων μου δηλαδή, για παράδειγμα έτσι, της οικονομίας, ή αν βελτιωθεί αρκετά η τεχνολογία, ή αν υπάρξει συνδυασμός και των δύο. Σας έδωσα πριν το παράδειγμα για τα καινούρια μηχανήματα που μπορώ να φέρω εγώ παραγωγής 2013 και να αντικαταστήσω τα παλιά. Θα έχουν μεγαλύτερη παραγωγική δυνατότητα ανά ώρα, οπότε θα έχω τη δυνατότητα να παράξω μεγαλύτερες ποσότητες. Στη συνέχεια υπάρχει κάποιος ορισμός ο οποίος αναφέρεται στην έννοια του κόστους. Ο ορισμός αυτός είναι ποια είναι η έννοια του κόστους στην παραγωγή. Και η απάντησή μας είναι η εξής. Η παραγωγή ενός αγαθού δεσμεύει παραγωγικούς συντελεστές που θα μπορούσαν να παράγουν κάποιο άλλο αγαθό. Είναι φανερό πως η παραγωγή κάποιου αγαθού σημαίνει και θυσία των άλλων που θα μπορούσαν να παραχθούν με τους ίδιους παραγωγικούς συντελεστές. Το παράδειγμα μας έχει δώσει το βιβλίο. Αναφέρει την παραγωγή ψωμιού και την παραγωγή όπλων. Είναι κάτι 100% ουτοπικό. Ας μου επιτρέψετε την έκφραση, είναι και λίγο αστείο. Είναι ένα παράδειγμα για να μας εισάγει στην νοοτροπία και στον τρόπο σκέψης οικονομίας. Είναι αδύνατο να χρησιμοποιηθούν οι ίδιοι παραγωγικοί συντελεστές για να φτιάξουμε ψωμί και οι ίδιοι για να φτιάξουμε όπλα. Μην αναρωτιέστε για αυτό το παράδειγμα. Είναι κάτι το οποίο έχει χρησιμοποιήσει στο βιβλίο για να μας δώσει να καταλάβουμε. Μαθαίνουμε ό,τι λέει το βιβλίο από αυτούς τους ορισμούς όσο το δυνατόν καλύτερα γίνεται, χωρίς να ξεφεύγουμε. Προσπαθούμε πάνω απ' όλα να κατανοούμε αυτό που λέει. Αυτό θα μας βοηθήσει πάρα πολύ από κρυπτογράφηση και το διάβασμα μπορούμε να κάνουμε πάνω στα διαγράμματα. Θα το δούμε και στη συνέχεια. Αυτή λοιπόν είναι η πραγματική έννοια του κόστους. Το πραγματικό κόστος ενός αγαθού είναι τα άλλα αγαθά που θυσιάστηκαν για την παραγωγή του. Αυτό το πραγματικό κόστος λέγεται και κόστος ευκαιρίας ή εναλλακτικό κόστος. Το κόστος ευκαιρίας όχι μόνο δεν είναι το ίδιο, αλλά συνήθως και αυξανόμενο. Αυτό συμβαίνει γιατί οι συντελεστές της παραγωγής δεν είναι εξίσου κατάλληλοι για την παραγωγή όλων των αγαθών. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχουμε κάποια μηχανήματα τα οποία έχουν τη δυνατότητα να επεξεργαστούν σίδερο. Έτσι λοιπόν αυτά τα μηχανήματα θα μπορούσαν να παράγουν τόρνους, όπως χρησιμοποιούσαμε και πριν στο παράδειγμα, ή όπλα. Τα μηχανήματα αυτά εξειδικεύονται στο να παράγουν όπλα. Δεν μπορούν με την ίδια ευκολία να παράγουν τόρνους. Γι' αυτό το λόγο λέει ότι αυτό συμβαίνει γιατί οι συντελεστές της παραγωγής δεν είναι εξίσου κατάλληλοι για την παραγωγή όλων των αγαθών. Κάπου εδώ τελειώνει το δεύτερο βίντεο, το δεύτερο μέρος του πρώτου κεφαλαίου. Στη συνέχεια θα κάνουμε πιο αναλυτικά, πρακτικά το τι συμβαίνει με το κόστος ευκαιρίας και με την καμπύλη των παραγωγικών δυνατοτήτων και θα εξηγήσουμε τελικά και κάποιες ασκήσεις του βιβλίου, ίσως και κάτι παραπάνω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Σας εύχομαι καλή συνέχεια.